Έφυγαν. Καλύτερη η Ντόσο νομίζω και η Ζωζεφ. Η Ντόσο προσπαθεί με την Ζωζεφ, την Σβόμποντα. Η Άστερ Σμιθ προσπαθεί στο τέλος πια. Η Άστερ Σμιθ στο τσακ μπροστά 10-99. Κάνει και μια αγκρή την μάχη των μεταλλίων. Εκείνη που είναι σίγουρη, όχι απολύτως ικανοποιημένη για τον τρόπο με τον οποίο είναι ικανοποιημένη που στο τέλος και με την εμπειρία της τώρα στα χιλιοστά παίχτηκε αυτή η θέση. Άστερ Σμιθ, Σβόμποντα, Ντόσο και η Βάντερ Βέκεν. Σιγουριά της η Σβόμποντα 11-03, όντως είναι δεύτερη. Εκεί σε έναν τερματισμό πολύ οριακό. 11-03 η Ντόσο και αυτή η Βέκεν που είναι στο 11-04. Πολύ μεγάλη πίεση. Βγήκε το κάτω από τα 3 συν 1 γιατί είχε ξαναπάρει χρυσό μετάλλιο στα 200 όμως το 16. Πέμπτο χρυσό μετάλλιο. 2 στα 100, 2 στα 200, 1 στα 4.